Υπάρχουν εκατοντάδες λόγοι για να επισκεφθεί κάποιος την Ανδρίτσαινα, την αρχόντισσα της Πέτρας. Σε αυτή τη μικρή ταινία θα σας δείξουμε μερικούς μόνον από αυτούς. Η βιβλιοθήκη της Ανδρίτσαινας είναι μια από τις πλουσιότερες στην Ελλάδα και αποτελεί δωρεά του Αγαθόφρονα Νικολόπουλου, με περισσότερους από 49.000 σπάνιους τόμους, εκατοντάδες μοναδικά χειρόγραφα και ένα σύγχρονο δανειστικό τμήμα. Είναι ίσως μια από τις πληρέστερες και παλιότερες βιβλιοθήκες στην Ελλάδα. Το Λαογραφικό Μουσείο της Ανδρίτσαινας παρουσιάζει εκθέματα από 4 και πλέον αιώνες ζωής στον τόπο. Φιλοξενεί αναπαραστάσεις από το 18ο αιώνα και είναι γεμάτο με τις αναμνήσεις των ανθρώπων που έζησαν εδώ. Αλλά η Ανδρίτσαινα είναι ζωντανή και πανέμορφη από μόνη της. Τις Παρασκευές έχει παζάρι και οι άνθρωποι πουλάνε τα προϊόντα της γης και της δουλειάς τους. Θα βρείτε γαλακτοκομικά και ζυμαρικά φτιαγμένα στο σπίτι από νοικοκυρές που ξέρουν την τέχνη από τις γιαγιάδες τους. Θα βρείτε άγρια χόρτα και βοτάνια από τους νεραϊδότοπους της Βάγκερας και τις αρχαίες βάσες. Στο εστιατόριο Συνταγές Μαγειρικής του Γιώργη και της Λόπης θα βρείτε φαγητά μαγειρεμένα με υλικά που μαζεύτηκαν από το βουνό και τις κοιλάδες και κρέατα από ζώα που θρέφονται με βότανα και μυρωδικά. Αλλά στις ορεινές βάσεις της Ανδρίτσαινας υπάρχουν πολύ περισσότερα πράγματα από μυρωδικά και από αρχαία βοτάνια. Ο ναός του Επικούρη Απόλλωνα στέκεται περήφανος και τυλιγμένος στους μύθους για περισσότερα από 2.500 χρόνια. Λένε πως τον έκτισε ο Ικτίνος, ο αρχιτέκτονας της Ακρόπολης. Λένε πως περιστρέφεται πάνω στη βάση του στο Κωτήλιον Όρος. Λένε πως είναι στραμμένο στο σημείο του ορίζοντα που θα γίνει η δευτέρα παρουσία του Θεού. Ό,τι κι αν λένε όμως, ο Επικούριος Απόλλωνας αποτελεί ένα πραγματικό θαύμα που προκαλεί δέος στον επισκέπτη του. Η παρουσία του είναι τόσο έντονη στην ψυχή του ανθρώπου που ακόμα και σήμερα γεννάει μύθους και ξυπνάει ξεχασμένες ιδέες από το παρελθόν των μεγάλων Ελλήνων. Το γεφύρι του Κούκου στέκεται ψηλότερο από όλα τα άλλα μονόκλινα γεφύρια της Ελλάδας και από κάτω του περνάει ο μυριοτραγουδισμένος Αλφιός. Ανάμεσα στο όρος Λύκαιο, τον τόπο που γεννήθηκε ο Δίας, και το ύψωμα της Βερένθης, που στα ριζά της γεννήθηκε ο Πάνας, η γη ζώνεται με ιστορία που φτάνει μέχρι την Άβυσσο της αρχής του κόσμου. Ο
Λούσιος ποταμός που πήρε το όνομά του από τις νύμφες που έλουζαν στα νερά του τον Δία και είναι ένα από τα δροσερότερα και καθαρότερα ποτάμια της Ευρώπης. Στο φαράκι του φιλοξενεί τις μεσαιωνικές μονές Εμιαλών και τον Αγιάννη τον Πρόδρομο, ενώ δεκάδες πανέμορφες βυζαντινές εκκλησίες είναι χτισμένες στις όχθες του. Ο Τρίτονας είναι ο μυθικός ποταμός στον τόπο της γέννησης της θεάς Αθηνάς από το κεφάλι του Δία. Εκεί χτίστηκε και η μονή Σεπετού στα χρόνια της τουρκοκρατίας. Η αρχαία Λύφυρα, το φανάρι, ο ναός της Αθηνάς στη Φιγαλία, με τη μακραίωνη ιστορία και τα αρχαία τείχη της, όλα είναι σε απόσταση μικρότερη των 25 χιλιόμετρων από την Ανδρίτσενα. Και αν θέλετε μετά τις περιηγήσεις σας να ξεκουραστείτε και να απολαύσετε τα πραγματικά θαύματα της τοπικής κουζίνας, δεν έχετε παρά να κάνετε μια στάση στην αρχόντισσα της Πέτρας, την Ανδρίτσενα. Στο εστιατόριο Συνταγές Μαγειρικής του Γιώργη και της Λόπης θα γευτείτε την ιστορία αιώνων παράδοσης και γνώσης. Ένα πανέμορφο μαγαζί που η αυλή του είναι σκεπασμένη με αρχαία πλατάνια και το εσωτερικό του ζεστό και φιλόξενο. Η κουζίνα είναι στην τελευταία λέξη της τεχνολογίας, αλλά τα υλικά που μαγειρεύονται τα φαγητά είναι μαζεμένα με το χέρι από το ιερό βουνό των Αρκάδων, το Λύκειο. Ο Θανάσης φτιάχνει τους καλύτερους καφέδες και το άρωμα εποχής είναι το κεντρικό καφέ της Ανδρίτσενας. Στην πλατεία του χωριού, απέναντι από τον πλάτανο που τρέχει το νερό, μπορείτε να απολαύσετε μερικά σπουδαία ροφήματα και το ζεστό χαμόγελο των ανθρώπων που ζουν και δουλεύουν εδώ. Το βράδυ, αλλά και την ημέρα, μπορείτε να πιείτε το ποτό σας και το καφέ σας στον Κόκκινο Μήλο. Ένα πολύ προσεγμένο μαγαζί με μια θέα που κόβει την ανάσα. Να είναι ακόμα περισσότερα. Στα πέτρινα καλντερίμια της Ανδρίτσενας θα συναντήσετε την αρχιτεκτονική αιώνων και τη μυρωδιά του ξεχασμένου παρελθόντος. Στο θεατράκι της παρουσιάζονται πολιτιστικά δρόμενα και καλλιτέχνες δείχνουν τη δουλειά τους. Η Ανδρίτσενα αξίζει την επίσκεψή σας όπως αξίζει την αγάπη μας. Σας καλωσορίζουμε στην αγκαλιά της πετρόχτιστης αρχόντισσάς μας.